Ξεκινήσω κάνοντας την απλή ερώτηση. Είναι νίκη του Ερντογάν, είναι ήττα του Ερντογάν, είναι πύριος νίκη του Ερντογάν. Πώς θα χαρακτηρίζατε το αποτέλεσμα του δημοψηφίσματος και γιατί? Το αποτέλεσμα είναι μία ήττα για τον Ερντογάν. Είναι η πρώτη εκλογική ήττα από το 1994, οπότε και πέτυχε τη μεγαλειώδη νίκη να γίνει δήμαρχος της Κωνσταντινούπολης, από όπου και άρχισε, αν θέλετε, η πολιτική του καριέρα. Και γιατί είναι ήττα? Έχασε πρώτα την πρωτεύουσα της χώρας. Έχασε την εμβληματική πόλη Κωνσταντινούπολη, όπου ήταν δήμαρχος, έχασε τη Σμύρνη και όλες τις παραλιακές πόλεις με μεγάλα ποσοστά που αγγίζουν και το 70%. Ό,τι βλέπει Δύση το έχασε. Έχασε και όλες τους νομούς της θάλασσας του Μαρμαρά, εκτός από την Προύσα, που εκεί υπάρχουν κάποιοι λόγοι για τους οποίους εκεί κέρδισε το ναι. Άρα το σύνολο των τεσσάρων κομμάτων που στήριζαν το ναι, έχει μια εκλογική επιρροή, είχε μια εκλογική επιρροή προς τις προηγούμενες εκλογικές αναμετρήσεις μόλις πριν 2 χρόνια, που άγγιζε το 65%. Αυτό είναι σοβαρό στοιχείο. Και από 65% πήρε 51,5, και αυτό, όπως γνωρίζετε και όπως θα αποδειχθεί με καταιγιστικές αποκαλύψεις τις επόμενες μέρες, αυτό είναι και αποτέλεσμα νοθείας. 400.000 περίπου αξιωματικοί, στρατιώτες, αστυνομικοί, πολιτοφύλακες στην νοτιοανατολική Τουρκία, με κατάσταση έκτακτης ανάγκης, έκαναν όργια στα εκλογικά τμήματα. Θα δείτε στοιχεία που μεταφράζουμε και θα δημοσιευθούν τις επόμενες ημέρες. Άρα, όταν από το 65 πέρασε 50% και αυτό αμφισβητούμενο, αυτό είναι καταφανώς μία ήττα. Το στόχο του τον πέτυχε. Η αντιπολίτευση μιλάει ήδη, κύριε Καλεντερίδη, για 2,5 εκατομμύρια ασφράγιστα ψηφοδέλτια. Ενώ είναι... η διαφορά είναι 1 εκατομμύριο περίπου. Και είναι κατά τύχη, όλα τα ψηφοδέλτια είναι ναι. Πρόκειται για το εξής. Τα ψηφοδέλτια στην Τουρκία στο πίσω μέρος έχουν μια σφραγίδα της Εκλογικής Επιτροπής. Μέχρι αυτές τις εκλογές όλα αυτά τα ψηφοδέλτια ήταν άκυρα. Υπάρχουν δεκάδες αποφάσεις της Ανώτατης Εκλογικής Επιτροπής της Τουρκίας. Τώρα λοιπόν αποφάσισε την ημέρα του δημοψηφίσματος, στην ουσία έκανε μια νομολογία μετά το δημοψήφισμα καινούρια, κατόπιν αιτήματος του Κόμματος Δικαιοσύνης και Ανάπτυξης. Και σήμερα ο Ερντογάν συναντήθηκε με τον πρόεδρο του Συνταγματικού Δικαστηρίου. Ο λόγος είναι προφανής. Το Συνταγματικό Δικαστήριο θα αποφασίσει για την εγκυρότητα των εκλογών. Τώρα φαίνεται ότι τη δικαιοσύνη γενικώς τη φοβάται, γιατί η πρώτη του κίνηση είναι να επηρεάσει τη ακριβώς δικαιοσύνη. Ακριβώς αυτό θα ήθελα να πω, κύριε Χατζηνικολάου. Ο Ταΐπ Ερντογάν πήρε έναν δρόμο που είχαν πάρει πιο πριν από αυτόν ο Μουαμάρ Καντάφη, ο Χαφές Αλάσαντ και τώρα ο γιος του, και ο Σαντάμ Χουσέιν. Αυτόν τον δρόμο πήρε, φυσικά θα έχει ιδιαιτερότητες της Τουρκίας, ιστορικές, πολιτικές, κοινωνικές, όμως είναι ακριβώς αυτός ο ίδιος ο δρόμος. Επομένως, γιατί... συμφωνείτε, κύριε Καλεντερίδη, με αυτό που διάβασα σήμερα σε μια μεγάλη βελγική εφημερίδα? Έγραφε ότι ο Ερντογάν είχε να διαλέξει ανάμεσα στην Ευρώπη και στο θρόνο του Σουλτάνου, και διάλεξε το θρόνο. Δεν είναι ακριβώς αυτό. Θα έχει τα χαρακτηριστικά των ηγετών που προανέφερα και εκτιμώ ότι και το τέλος του θα είναι αυτό. Αν μου επιτρέπετε να σας πω γιατί, να εξηγήσω γιατί. Όπως είπατε, θα διορίζει τους 6, 13 είναι τα μέλη του Ανωτάτου Συμβουλίου Δικαστών και Εισαγγελέων, τα οποία εξελέγονται μέχρι τώρα από αποκλειστικά εκλέκτορες ήταν δικαστές και εισαγγελείς. Τώρα, οι 7 θα εκλέγονται από τη Βουλή, οι 4 θα διορίζονται από τον Ερντογάν και οι 2 αυτοδικαίως θα είναι ο εκάστοτε υπουργός. Μα και στη Βουλή έχει πλειοψηφία. Και οι άλλοι 2 θα είναι αυτοδικαίως ο εκάστοτε υπουργός δικαιοσύνης και ο υφυπουργός, που διορίζεται από τον Ερντογάν. Άρα η δικαιοσύνη θα είναι απολύτως ελεγχόμενη από τον Ερντογάν. Δεν είναι όμως μόνο αυτό. Εκτός από τη δικαστική, θα ελέγχει απολύτως και την νομοθετική εξουσία, γιατί κάθε νόμος θα τίθεται υπό την αίρεσή του και θα μπορεί με ειδικό κανονισμό να τροποποιεί τον οποιοδήποτε νόμο ψηφίζεται από τη Βουλή. Το κυριότερο, δεν θα έχουν δικαίωμα να τοποθετούν διοικητές στους κρατικούς οργανισμούς οι αρμόδιοι υπουργοί, αλλά ο πρόεδρος της Δημοκρατίας. Και θα έχει δικαίωμα να επεμβαίνει απευθείας στην εκτελεστική εξουσία. Άρα δικαστική, νομοθετική και εκτελεστική εξουσία είναι όλα στα χέρια του. Μπαίνει λοιπόν σε μια καινούργια περίοδο η Τουρκία. Εκτιμώ ότι μέχρι να κατοχυρωθεί το αποτέλεσμα θα περάσουμε μια περίοδο εσωστρέφειας, ίσως να δούμε και κάποιες διαδηλώσεις στην Τουρκία. Θέλω να πιστεύω ότι η Δύση
θα κάνει τις παρεμβάσεις της πολύ προσεκτικά, γιατί ο Ερντογάν, ο μόνος παράγοντας με τον οποίο συσπηρώνει το λαό του, είναι η αντιευρωπαϊκή και αντιχριστιανική του ρητορική. Εάν λοιπόν οι παρεμβάσεις των θεσμών του εξωτερικού, ο ΑΣΕΣ, η Βουλή της Ευρώπης και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Ήδη η Ευρώπη του διαμήνυσε ότι αν επαναφέρει τη θανατική ποινή, είναι το τέλος των ενταξιακών διαπραγματεύσεων. Ναι. Μια που μου δίνετε αυτή την ευκαιρία να πω το εξής. Ο Ερντογάν θα κληθεί να διαχειριστεί 5 σοβαρές υποθέσεις στο επόμενο διάστημα, εκτός από τα εσωτερικά. Η πρώτη είναι αυτό που δείξατε στο ρεπορτάζ σας, οι εξελίξεις στο Ιράκ και στη Συρία. Εκεί οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής βασικά θέλουν να δημιουργήσουν ένα ενιαίο κουρδικό κράτος σε ένα μήκος 1.000 χιλιόμετρων στο μαλακό υπογάστριο της Τουρκίας. Αυτό είναι μακράν το κορυφαίο και πιο σοβαρό ζήτημα που θα κληθεί να διαχειριστεί ο Ερντογάν, γιατί απειλεί και την ακεραιότητα της Τουρκίας. Το δεύτερο είναι οι εξελίξεις στην Κυπριακή ΑΟΣ. Εκεί η Τουρκία... Είδαμε ότι το Μπάρμπαρος βγήκε ήδη βόλτα. Εκεί η Τουρκία απείλησε την Κυπριακή Δημοκρατία αλλά και όλες τις ξένες εταιρείες. Είδαμε όμως ότι οι ξένες εταιρείες, δηλαδή οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, Ισραήλ, Γαλλία, Ιταλία και Κατάρ, δεν έλαβαν υπόψη τις τουρκικές απειλές και είναι εκεί. Άρα η Τουρκία θα κληθεί να διαχειριστεί την βούληση αυτών των χωρών, αν θέλετε και τις αντιδράσεις αυτών των χωρών, σε περίπτωση που αποπειραθεί να κάνει κάποια ενέργεια στην ΑΟΣ της Κυπριακής Δημοκρατίας. Αυτό είναι το δεύτερο μέτωπο. Το τρίτο είναι συναρτώμενο τα ελληνοτουρκικά. Γιατί αν τελικώς οι εξελίξεις στην Κυπριακή ΑΟΣ ακολουθήσουν το χρονοδιάγραμμα που έχει χαραχθεί, τότε οι θέσεις της Τουρκίας θα έχουν αποδυναμωθεί απέναντι και στα ελληνοτουρκικά, γιατί είναι συναρτώμενες. Το τέταρτο μέτωπο είναι αυτό που ήδη αναφέρεται, είναι το μέτωπο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, και το πέμπτο είναι το μέτωπο της οικονομίας. Και τα ανέφερα στη σειρά, γιατί η οποία πιστεύω οικονομία, ότι... μια που το λέτε, διάβαζα σήμερα ότι το έλλειμμα του τριπλασιάστηκε. Είναι 19 δισεκατομμύρια λίρες, γύρω στα 6-7 δισεκατομμύρια δολάρια από την αρχή του χρόνου. Αυτή είναι αυτό το έλλειμμα. Τώρα θέλω να σας ρωτήσω, και ξέρω ότι αυτή είναι μια ερώτηση δύσκολη, πολύπλοκη για να απαντηθεί. Εμείς οι Έλληνες, τι θα προτιμούσαμε να έχει βγει από την κάλπη την Κυριακή? Δηλαδή, τρία τα σενάρια. Θα προτιμούσαμε να έχει χάσει ο Ερντογάν. Θα προτιμούσαμε να έχει κερδίσει με μεγάλη πλειοψηφία, να είναι αδιαμφισβήτητος σουλτάνος, ή αυτό που βγήκε? Θα έλεγα, θα απαντήσω τελειολογικά. Ναι. Νομίζω ότι είναι θεόστατο το αποτέλεσμα, γιατί αυτό θα οδηγήσει σε ένα κλίμα ισοστρέφειας στο επόμενο διάστημα, αμφισβήτησης του Ερντογάν. Όσο πιο πολύ αμφισβητείται, γίνεται τόσο πιο πολύ επιθετικός στο εσωτερικό πάντα, αλλά και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Τα πέντε μέτωπα που ανέφερα, τα ανέφερα και με προτεραιότητα. Κουρδικό, κυπριακό, ελληνοτουρκικά, Ευρώπη, οικονομία. Άρα αυτά θα πρέπει να περιμένουμε. Η Ελλάδα δεν είναι στις προτεραιότητες του. Φυσικά πάντα θα πρέπει, όπως κάθε χώρα, να είμαστε έτοιμοι να αντιμετωπίσουμε οτιδήποτε ήθελε συμβεί στα σύνορά μας. Εκτιμώ όμως ότι η Ελλάδα δεν είναι στις προτεραιότητες της Τουρκίας και ότι θα πρέπει να περιμένουμε να δούμε αν θα συνεχιστεί η απώλεια δύναμης και η αιμορραγία του Ερντογάν. Μάλιστα. Ή θα κατορθώσει να ανακτήσει τη δύναμη που έχασε. Ευχαριστώ θερμά τον κύριο Σάβα Καλεμπερίδη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.